Γεια σας και καλώς ήρθατε σε αυτό το 20 λεπτό βίντεο με μια σειρά στάσεων γιόγκα που εύκολα μπορείτε να προσθέσετε στην ημέρα σας αν δεν έχετε πολύ ελεύθερο χρόνο. Θα ξεκινήσουμε καθισμένοι στη Βατζράσανα για μερικές αναπνοές. Φροντίστε η εισπνοή να κρατάει όσο και η εκπνοή. Εισπνέουμε δηλαδή για 4 δευτερόλεπτα και εκπνέουμε για 4 δευτερόλεπτα. Συνεχίζουμε με την Παλάσανα, τη στάση του παιδιού. Τα χέρια ακουμπάνε στο έδαφος με τους αγκώνες ελαφρά λυγισμένους, οι παλάμες κοιτούν προς τα πάνω και το μέτωπο ακουμπά στο πάτωμα. Προσέχουμε ο λαιμός να είναι ίσιος για να μην επιβαρύνουμε τον αυχένα. Αναπνέουμε κανονικά για μερικά δευτερόλεπτα. Χαλαρώστε τελείως την πλάτη και τους ώμους και θα νιώσετε τη σπονδυλική σας στήλη να ανοίγει. Ανοίξτε τώρα τα γόνατα στο φάρδος του στρώματος και απλώστε τα χέρια σας ευθεία μπροστά. Οι παλάμες είναι ανοιχτές στο έδαφος, το μέτωπο ακουμπάει στο πάτωμα και προσπαθούμε να σπρώχνουμε το στήθος μας προς το έδαφος. Για να έχετε περισσότερο χώρο μπορείτε να σηκώσετε τα δάχτυλα σαν να κρατάτε 2 πορτοκάλια. Μένουμε για μερικές αναπνοές και σιγά σιγά περπατάμε με τα χέρια προς τα αριστερά, κάμπτοντας έτσι τη σπονδυλική μας στήλη. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο και από τη δεξιά μεριά. Ερχόμαστε τώρα στα 4. Τα χέρια τεντωμένα κάτω από τους ώμους, οι δείκτες παράλληλοι μεταξύ τους, τα πόδια στο άνοιγμα της λεκάνης. Με εισπνοή ανοίγουμε το θώρακα, το κεφάλι ψηλά και δημιουργούμε καμπύλη στη σπονδυλική μας στήλη. Με την εκπνοή δημιουργούμε μια αψίδα, το κεφάλι προς τα κάτω και αυτή είναι η στάση της γάτας Μαρτζαριάσανα. Επαναλαμβάνουμε 10 φορές. Από το τραπέζι σηκώνουμε δεξί χέρι και αριστερό πόδι, φροντίζουμε να είναι και τα δύο ίσια παράλληλα με το πάτωμα και τεντωνόμαστε σαν κάτι να μας τραβάει και από τα δύο άκρα. Φροντίζουμε ο κορμός να είναι παράλληλος με το πάτωμα, να μην βυθίζεται δηλαδή μέσα η σπονδυλική στήλη. Μένουμε για μερικές αναπνοές και επαναλαμβάνουμε με το άλλο πόδι και το άλλο χέρι. Από το τραπέζι φέρνουμε το αριστερό μας χέρι λίγο πιο δεξιά, στρίβουμε την πλάτη και απλώνουμε το δεξί χέρι προς τα πάνω. Αριστερό και δεξί χέρι πρέπει να είναι στην ίδια περίπου ευθεία. Κοιτάμε προς το δεξί μας χέρι. Φροντίζουμε η λεκάνη να μην στρίβει μαζί με την πλάτη, αλλά να μένει παράλληλη με το έδαφος. Στη συνέχεια το χέρι που είχαμε απλωμένο πάνω, το γυρίζουμε και το περνάμε κάτω από τον κορμό. Φέρνουμε τον κορμό χαμηλά στο στρώμα και πιέζουμε στο σημείο του ώμου, ώστε να νιώσουμε το τράβηγμα στους μύες του ώμου. Το αριστερό χέρι το τεντώνουμε ευθεία μπροστά, η παλάμη στο πάτωμα. Το κεφάλι το γυρνάμε αριστερά, η πλάτη ίσια και φροντίζουμε η λεκάνη να είναι ακριβώς πάνω από το γόνατο.
επαναλαμβάνουμε από την άλλη πλευρά. Επιστρέφουμε στο τραπέζι, αλλά μετακινούμε τις παλάμες μας λίγο πιο μπροστά από τους ώμους. Από εδώ, σπρώχνουμε τη λεκάνη μας προς τα πάνω και φτάνουμε στη στάση του σκύλου, Adho Mukha Svanasana. Σε αυτό το σημείο τεντώνουμε και λυγίζουμε τα γόνατα μερικές φορές και καθόμαστε για 5 αναπνοές. Εδώ η πλάτη πρέπει να είναι ίσια και για να το πετύχουμε αυτό μπορούμε να λυγίσουμε τα γόνατα. Με τον καιρό και πρακτική τα γόνατα θα ισιώσουν και οι φτέρνες θα ακουμπήσουν στο πάτωμα. Στη συνέχεια υψώνουμε το δεξί πόδι ώστε να δημιουργηθεί μια ευθεία από το κεφάλι μέχρι το πέλμο. Μένουμε για μερικά δευτερόλεπτα και στρίβουμε το σώμα μας προς τα δεξιά, λυγίζοντας ταυτόχρονα το γόνατο. Φροντίζουμε σε αυτό το σημείο να σπρώχνουμε το γόνατο όσο μπορούμε προς τα πάνω, δηλαδή προς τον ουρανό. Μένουμε εδώ για μερικά δευτερόλεπτα και επαναλαμβάνουμε με το άλλο πόδι. Επιστρέφουμε στο σκύλο και σιγά σιγά με πολύ μικρά βηματάκια περπατάμε προς τα χέρια μας. Τα γόνατα μπορεί να είναι ίσια ή λυγισμένα. Μόλις φτάσουμε πιάνουμε τους αγκώνες μας και κρεμάμε τον κορμό. Μένουμε για μερικές αναπνοές, αυτό χαλαρώνει τη σπονδυλική στήλη και αν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε ελαφρές κινήσεις αριστερά και δεξιά. Σιγά σιγά, σπόνδυλο σπόνδυλο, επαναφέρουμε τον κορμό στην όρθια θέση. Περιστρέφουμε τους ώμους 2 ή 3 φορές προς τα πίσω και συνεχίζουμε με τα λάσανα. Τα πόδια είναι στο άνοιγμα της λεκάνης, με εισπνοή σιγά σιγά σηκωνόμαστε στις μύτες και τα χέρια υψώνονται ευθεία πάνω από το κεφάλι. Αυτές οι δύο κινήσεις γίνονται ταυτόχρονα. Γυρίζουμε τις παλάμες προς τα έξω και με μια κυκλική κίνηση επιστρέφουμε στην αρχική θέση. Πλέκουμε τώρα τα δάχτυλά μας και ισιώνουμε τα χέρια ευθεία πάνω από το κεφάλι. Τεντώνουμε τη σπονδυλική στήλη και στη συνέχεια την κάμπτουμε προς τα δεξιά. Μένουμε για μερικές αναπνοές. Επιστρέφουμε και κάνουμε την κάμψη προς την αριστερή πλευρά. Εδώ φροντίζουμε ώστε να μην γέρνουμε προς τα μπροστά, αλλά το στήθος μας να ανοίγει προς τα πάνω, προς τον ουρανό. Ερχόμαστε τώρα στην όρθια στάση προσευχής. Με την επόμενη εισπνοή, σηκώνουμε τα χέρια ψηλά, κάμπτουμε την πλάτη μας προς τα πίσω, φροντίζοντας ο κόκκιγας να είναι προς τα μέσα για να προστατέψουμε τη μέση μας. Αμέσως με εκπνοή γέρνουμε προς τα μπροστά, στέλνουμε το δεξί μας πόδι πίσω. Αφήνουμε το γόνατο ελαφρά στο πάτωμα, κινούμε το αριστερό μας πόδι λίγο προς τα αριστερά και φέρνουμε το αριστερό χέρι μέσα. Εδώ μπορούμε να κάνουμε ελαφρές κινήσεις πάνω κάτω για να αυξήσουμε τη διάταση των καμπτήρων του ισχύου. Στέλνουμε και το αριστερό πόδι πίσω και επιστρέφουμε στη στάση του σκύλου.
Μετά από λίγα δευτερόλεπτα πάμε στη στάση της σανίδας. Εδώ φροντίζουμε να έχουμε την πλάτη στην ίδια ευθεία με τα πόδια. Τα χέρια είναι κάτω από τους ώμους και πιέζουμε στις παλάμες ώστε να μην βυθίζεται ο κορμός μέσα στους ώμους. Γυρίζουμε τώρα σε πλάγια σανίδα. Το δεξί μας χέρι είναι ακριβώς στην ίδια ευθεία με το αριστερό και προσπαθούμε η λεκάνη να μην βυθίζεται προς το πάτωμα. Αν αυτή η στάση μας δυσκολεύει, μπορούμε να κατεβάσουμε το αριστερό μας γόνατο στο πάτωμα για να μειώσουμε την ένταση. Θα επαναλάβουμε το ίδιο και από την άλλη μεριά. Επιστρέφουμε στη σανίδα και σιγά σιγά χαμηλώνουμε το σώμα μας στο έδαφος. Θα συνεχίσουμε με τη στάση κόμπρα. Ακουμπάμε το μέτωπο στο έδαφος και τις παλάμες δίπλα στο στήθος μας να ακουμπάνε και αυτές στο έδαφος. Φροντίζουμε οι αγκώνες να μην πέφτουν προς τα έξω. Τα πόδια είναι ίσια και με την επόμενη εισπνοή θα σηκώσουμε το κεφάλι, τους ώμους και το στήθος και θα κοιτάμε ευθεία μπροστά. Φροντίζουμε να μην βάζουμε βάρος στις παλάμες μας, για να είμαστε σίγουροι μπορούμε ελαφρά να τις σηκώσουμε από το πάτωμα. Μένουμε για μερικά δευτερόλεπτα και επιστρέφουμε κάτω. Μπορούμε να το επαναλάβουμε άλλη μια φορά. Χαλαρώνουμε τώρα στη μακράσανα, τη στάση κροκόδιλο. Τα μεγάλα δάχτυλα των ποδιών ακουμπάνε, τα πέλματα είναι χωριστά. Τα χέρια είναι το ένα πάνω στο άλλο και το πρόσωπό μας ακουμπάει πάνω στα χέρια. Συνεχίζουμε με τη σαρπάσανα, τη στάση του φιδιού. Το μέτωπο ακουμπάει στο πάτωμα, τα χέρια αυτή τη φορά τα πλέκουμε πίσω από την πλάτη μας. Με την επόμενη εισπνοή σηκώνουμε κεφάλι, ώμους και στήθος και τα χέρια είναι τεντωμένα σαν κάποιος να μας τραβάει προς τα πίσω. Επαναλαμβάνουμε άλλη μία φορά και μετά χαλαρώνουμε ξανά στη μακράσανα. Σπρώχνουμε τον κορμό μας προς τα πίσω και επιστρέφουμε στη στάση του παιδιού. Από εδώ σπρώχνουμε τη λεκάνη προς τα πάνω, επιστρέφουμε στη στάση του σκύλου και μένουμε για μερικές αναπνοές. Φέρνουμε το δεξί πόδι μπροστά, φέρνουμε το δεξί χέρι μέσα από το πόδι και επαναλαμβάνουμε ό,τι είχαμε κάνει και από την άλλη μεριά. Φέρνουμε τώρα και το αριστερό πόδι μπροστά. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε σε ένα βήμα, μπορούμε να το σπάσουμε σε 2 ή 3.
πιάνουμε τους αγκώνες, κρεμάμε τον κορμό και σιγά σιγά, σπόνδυλο σπόνδυλο, επιστρέφουμε τον κορμό στην όρθια στάση. Φτάνουμε στη στάση προσευχής και μένουμε για μερικές αναπνοές. Γυρνάμε τώρα τα πέλματα σε έξωστροφή και σιγά σιγά με τα χέρια παράλληλα στο έδαφος κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Φροντίζουμε η λεκάνη να πάει όσο πιο χαμηλά προς το έδαφος μπορούμε. Η πλάτη παραμένει ίσια. Ενώνουμε τις παλάμες, οι οποίες σπρώχνουν η μία την άλλη και οι αγκώνες σπρώχνουν τα πόδια προς τα έξω. Τοποθετήστε τώρα τις παλάμες στο έδαφος, στο άνοιγμα των ώμων. Σιγά σιγά ξεκολλήστε τις φτέρτες από το πάτωμα και όταν το βάρος έχει μεταφερθεί αρκετά στους τρικεφάλους, μπορεί να νιώσετε ότι μπορείτε να σηκώσετε τα πέλματα από το έδαφος. Ίσως μπορείτε να σηκώσετε το ένα πέλμα από τα δύο, ίσως και τα δύο. Από εδώ πηγαίνουμε στη σανίδα, σιγά σιγά ακουμπάμε τα γόνατα κάτω και ξαπλώνουμε ανάσκελα. Με την επόμενη εκπνοή σηκώνουμε το δεξί πόδι, το φέρνουμε κοντά στο στήθος και το αγκαλιάζουμε. Το δεξί πέλμα είναι προς τα κάτω, το αριστερό τεντωμένο προς τα πάνω. Τώρα με το αριστερό χέρι σπρώχνουμε το δεξί γόνατο προς το πάτωμα. Φροντίζουμε ο δεξής ώμος να μην σηκώνεται από το πάτωμα και κοιτάμε προς τα δεξιά. Αυτή η στάση ανακουφίζει τη μέση και μπορούμε να μείνουμε εδώ για όσο χρειαζόμαστε. Θα επαναλάβουμε το ίδιο και για το αριστερό πόδι. Τώρα θα φέρουμε και τα δύο πόδια στο στήθος μας, θα τα αγκαλιάσουμε και αν θέλουμε θα κάνουμε ελαφρές κινήσεις αριστερά και δεξιά. Μπορούμε να σηκώσουμε και το κεφάλι, να το ακουμπήσουμε στα γόνατα. Μετά από αυτό επιστρέφουμε τα πόδια στο έδαφος και παραμένουμε ξαπλωμένοι ανάσκελα. Τα πόδια μας είναι ανοιχτά στο άνοιγμα της λεκάνης, τα χέρια με τις παλάμες προς τα πάνω, δίπλα στο σώμα μας και όλο το σώμα είναι χαλαρό. Σε αυτή τη στάση προσπαθούμε να μην υπάρχει καμία απολύτως κίνηση. Χαλαρώνουμε τα πέλματα των ποδιών μας, τα γόνατά μας, τους μυρούς, τη λεκάνη, την πλάτη μας, τα χέρια, τους ώμους, τους μύες του προσώπου και κυρίως το μέτωπο και την περιοχή ανάμεσα στα φρύδια. Όλο μας το σώμα τώρα είναι τελείως χαλαρό και απολύτως ακίνητο. Σιγά σιγά κινούμε ελαφρά τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών και γυρίζουμε στη δεξιά πλευρά. Δημιουργούμε ένα μαξιλαράκι με το δεξί μας χέρι και κρατώντας τα μάτια μας κλειστά
Με το αριστερό χέρι σπρώχνουμε το σώμα μας, ώστε να σηκωθούμε και να καθίσουμε οκλαδόν. Παίρνουμε μια βαθιά αναπνοή. Τρίβουμε τις παλάμες να δημιουργήσουμε θερμότητα. Καλύπτουμε τα μάτια μας. Ανοίγουμε τα μάτια μέσα στις καμπύλες των χεριών μας και σιγά σιγά απομακρύνουμε τα χέρια μας από το πρόσωπό μας.